ήμουν ένα στελεχάκι της βάσης που δεν μετήχε στις πολιτικές διεργασίες. Δεν είχε την πληροφόρηση, αλλά δεν είχε και το κουράγιο να δει κατάματα τους ανθρώπους οι οποίοι στα μάτια του παρουσιάζονταν γιγάντιοι. Και είδα ότι όλοι αυτοί, ας μην τους πω όλους, ήταν περιτρήματα. Με πιάνει τρόμος άμα σκεφτώ ότι παραδείγματος χάρη αν νικούσε τότε η επανάστασή μας, θα είχαμε πρωθυπουργό τον Μάρκο, ένα γελίο άνθρωπο. Τον είδα από κοντά και κατάλαβα τι γελίος ήταν. Θα είχαμε υπουργό των οικονομικών τον Μπαρτσότα, θα είχαμε υπουργό της παιδείας παραδείγματος χάρη το Στρίγκο, θα είχαμε υπουργό των εσωτερικών τον άλλο τον ανεκδίκητο άνθρωπο που ήρθε από την Κρήτη, δεν θυμάμαι τώρα τον Πλαντά, ο οποίος ήταν την εποχή εκείνη ένας ήρωας για την νεολαία, γραμματέας της νεολαίας κτλ. Άνθρωποι γελοί, χωρίς καμιά προπαίδεια για να παίξουν ένα ουσιαστικό ρόλο σαν αυτόν που φιλοδοξούσαν να παίξουν.